Brick, πες μου ένα airdrop το οποίο να δίνει πολλά χρήματα και να απαιτεί λίγο χρόνο και λίγα χρήματα. Καλησπέρα παιδιά, είμαι ο Brick και σήμερα θα σας δείξω το Jupiter Airdrop. Το Jupiter Airdrop πολλοί το έχετε ακούσει όσοι είναι στα crypto, όσοι ασχολούνται. Για τους αρχάριους νομίζω είναι ένα από τα καλύτερα τα καλύτερα crypto project και airdrop που υπάρχουν αυτή την περίοδο. Ήδη έχει κάνει τον πρώτο του κύκλο και έχει δώσει αρκετά. Εγώ πήρα αρκετά jupes, αλλά η αλήθεια είναι ότι δεν θυμάμαι ακριβώς πόσα. Σήμερα θα δούμε και θα μιλήσουμε για αυτό το airdrop, το οποίο θα δίνει για άλλα 3 χρόνια airdrop επιβεβαιωμένο και πολύ καλό. Τι χρειάζεται λοιπόν να κάνουμε για να συμμετέχουμε σε αυτή την προτζεκτάρα, αν θέλετε να σας πω. Γιατί προτζεκτάρα? Γιατί από τα 10 δισεκατομμύρια tokens minted, το 40% θα πάει στο community με airdrop. Παιδιά, είναι πολύ καλό αυτό το airdrop, θεωρώ. Τώρα, τι έχουμε να προσέξουμε για αυτό? Όποιος δεν ξέρει τι κάνει το Jupiter, εδώ πέρα θα σας βάλω και link κάτω στην περιγραφή για να το διαβάσετε από μόνοι σας, γιατί αυτό το βίντεο δεν θέλω να βγει πολύ μεγάλο, γιατί το πρώτο μου βίντεο ήταν 1 ώρα και πολλοί μου λέγανε ρε εσύ ποιος θα κάτσει να το δει 1 ώρα, ενώ στην πραγματικότητα έδινα ακριβείς οδηγίες για το πώς να κάνετε το Linear Park όλο. Οπότε σήμερα τι θα σας πω? Θα σας πω τι κάνει το Jupiter. Το Jupiter καταρχάς, αυτό που διάβαζα πριν λίγο καιρό και μου είχε κάνει αρκετή εντύπωση, είναι ότι θα φτιάξει ένα stablecoin σαν το USDC και σαν το USDT. Και πώς θα το λέει? SUSD. Το οποίο θεωρητικά θα το εγκαταστήσει. Υπάρχει και μία φήμη για τα USDC και τα USDT, τα οποία στην Ευρωπαϊκή Ένωση θα είναι διαθέσιμα μέχρι τις 36. Κάτι το οποίο προφανώς εμάς δεν μας αρέσει, γιατί είναι τεράστιο το ρίσκο να τα βάλουμε σε κάποιο άλλο. Δηλαδή να τα βάλουμε σε κανένα bitcoin, ok. Εκεί εντάξει δεν γίνεται, αλλά να τα βάλουμε κάπου αλλού είναι ρίσκο. Οπότε το Jupiter θα μας φτιάξει και θα δημιουργήσει το SUSD, το οποίο δεν έχει πει κάτι ακόμα η Ευρωπαϊκή Ένωση για αυτό. Τώρα, τι κάνουμε και πώς θα κάνουμε qualify για το Jup? Λοιπόν, όπως μπορούμε να δούμε εδώ πέρα, το Jupiter βρίσκεται σε άνοδο τρελή. Τώρα έπεσε κατά 10%, αλλά ναι, βρίσκεται σε τρελή άνοδο τον τελευταίο μήνα, 125% πάνω. Επίσης, άμα δούμε εδώ πέρα το market cap, είναι κοντά στα 2 δισεκατομμύρια. Παιδιά, είναι μια προτζεκτάρα στο Solana ecosystem, που αυτό τι μας λέει για το Solana, για το Jupiter? Ότι έχει πολύ χαμηλά fees, οπότε είναι και πολύ φθηνό για όλους μας. Πάμε λοιπόν να δούμε τι πρέπει να κάνουμε για να πάρουμε και να πάρουμε το airdrop και να πάρουμε και καλό airdrop. Καταρχάς, για να πάρουμε καλό airdrop, για να πάρουμε airdrop, καταλαβαίνουμε ότι πρέπει να μπούμε στο Jupiter και να κάνουμε κάποια πράγματα από αυτά που λέει. Για να πάρουμε καλό airdrop πρέπει να κάνουμε οτιδήποτε λέει εδώ πέρα. Τώρα θα μου πείτε ρε εσείς, δεν μπορώ να κάνω limit order, δεν ξέρω από trading, δεν ξέρω brick. Αλλά ακούστε κάτι, δεν σας λέμε να τα βάλετε εκεί πέρα, σας λέμε να κάνετε, σας λέω βασικά να κάνετε κάτι πολύ μικρά trades, τα οποία είναι και εντάξει, δεν θα στοιχήσουν πολύ. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε από τα εύκολα. Τι πρέπει να κάνουμε για να πάρουμε το Jupiter? Καταρχάς, πρέπει να κατεβάσουμε το Phantom Wallet. Το Phantom Wallet πρέπει οπωσδήποτε να το κατεβάσουμε, γιατί για μένα προσωπικά και για πάρα πολλούς άλλους έξω είναι το κορυφαίο wallet για το Solana ecosystem. Και αυτό από μόνο του δηλώνει ότι για decentralized είναι το κορυφαίο, έτσι. Τέλος πάντων, και ας μην το λέω μόνο εγώ.
θα κατεβάσουμε το Phantom, θα σας βάλω link από κάτω για να το κατεβάσετε. Πραγματικά δεν είναι κάτι, απλά το κατεβάζεις, κάνεις μια εγγραφή και πρέπει να προσέξουμε να μην αποθηκεύσουμε, θα μας βγάλει τις 12 λέξεις προφανώς, πρέπει να προσέξουμε να μην τις αποθηκεύσουμε μέσα στον υπολογιστή μας ή μέσα σε κάποιο άλλο ηλεκτρονικό εργαλείο. Για ποιο λόγο? Γιατί μπορεί να μας χακάρουνε. Παιδιά, αυτή τη στιγμή όσο ποτέ άλλοτε είναι πιθανό να μας χακάρουν. Γι' αυτό και εγώ χρησιμοποιώ το NordVPN. Γιατί χρησιμοποιώ το NordVPN? Το NordVPN με προστατεύει από πιθανά hacks. Πώς το κάνει αυτό? Δείχνει ότι είμαι αλλού. Τώρα αυτή τη στιγμή είμαι United States, ενώ βρίσκομαι στην Ελλάδα. Και είναι δύσκολο, μάλλον δεν είναι δύσκολο, είναι πιο δύσκολο για το hacker να με εντοπίσει και να με χακάρει. Θα βάλω link στην περιγραφή να πάτε κι εσείς να φτιάξετε το δικό σας account στο NordVPN, το οποίο είναι πολύ σημαντικό για να μην μας χακάρουν. Πάμε λοιπόν εδώ πέρα ξανά στα δικά μας. Κατεβάζουμε το Phantom Wallet και αποθηκεύουμε τις 12 λέξεις κάπου εκτός, τις γράφουμε και τις αποθηκεύουμε στο ντουλαπάκι μας κάπου, δεν ξέρω. Μετά πρέπει να μεταφέρουμε funds στο Phantom Wallet, έτσι. Πώς το κάνουμε αυτό? Αυτό το κάνουμε είτε από την Binance, το οποίο επειδή πολλοί μου έχετε πει, υπάρχουν πολλοί αρχάροι που παρακολουθούν αυτό το κανάλι και μου έχετε πει παρακαλώ δείξε μας πώς να μεταφέρουμε από την Binance funds μέσω από centralized σε decentralized και να κάνουμε αυτές τις συναλλαγές. Παιδιά, είναι πολύ εύκολο, θα το δείξω σε ένα άλλο βίντεο. Υπάρχουν βέβαια και άλλα βίντεο μέσα στο YouTube, αλλά είναι ένα πολύ εύκολο κομμάτι αυτό. Μάλλον είναι το πιο εύκολο κομμάτι μέσα στο crypto world και τέτοια. Αλλά εγώ θα σας το δείξω επειδή πολλοί μου το έχετε ζητήσει και επειδή θέλω να γίνομαι κατανοητός. Μεταφέρουμε λοιπόν ή από Binance ή από Mexi ή από Bybit, από όπου θέλουμε. Θα αφήσω link για όλα, γιατί κάποιον ας πούμε έχει διαβάζει ότι η Binance δεν πάει τόσο καλά, οπότε θα το κάνω από Mexi, αλλά η Mexi διαβάζει ότι κάποια crypto δεν είναι και τόσο καλά εκεί πέρα ή κάνει κάποιες σκανδαλιές η Mexi, θα το πω έτσι, και δεν θέλουν να υποστηρίξουν τη Mexi. Παιδιά, είναι από όπου θέλετε πάτε. Όμως έτσι κι αλλιώς αυτό που θα κάναμε για τους, όχι για τους όσους αρχάριους, για ανθρώπους σαν και εμένα, είναι να κάνουν bridge. Όταν κάνουν bridge, προφανώς θα τους αφήσει, θα χρησιμοποιήσουν και ένα εργαλείο από αυτά. Λοιπόν, το bridge πώς γίνεται? Έχω εγώ ας πούμε USDC στο Ethereum ecosystem και θέλω να τα πάω τα USDC μου στο Solana. Στο Phantom Wallet, έτσι, θέλω να μεταφέρω 100 USDC. Και εδώ πέρα μας βγάζει έναν quote. Πατάμε εδώ πέρα και είναι πολύ εύκολο. Εντάξει. Πρέπει να κάνουμε bridges. Προφανώς και πρέπει να κάνουμε bridges. Κάθε 3 μέρες για εμένα πρέπει να κάνετε bridge. Πόσο πρέπει να είναι το volume τώρα? Τι σημαίνει volume? Πόσο πρέπει να είναι τα funds? Το volume λοιπόν, η ποσότητα. Συγγνώμη, τι λέω τα funds. Ναι, εντάξει. Η ποσότητα λοιπόν πρέπει να είναι το 70% ας πούμε με 80% του εκάστοτε νομίσματος. Δηλαδή έχω 100 USDC, θα πάω και θα κάνω τα 80 και θα τα μεταφέρω στο Solana. Από εκεί όμως δεν γίνονται Solana, έτσι. Δεν γίνονται Solana, είναι ακόμη USDC. Οπότε τι θα κάνω για να τα κάνω Solana? Θα πάω στο Swap. Εδώ έχω μεταφέρει τα 80 μου και τώρα θα θέλω να τα κάνω Solana. Οπότε εγώ προφανώς αυτή τη στιγμή δεν έχω αυτό το πορτοφόλιο φτιαγμένο για το YouTube, δεν έχω περάσει αρκετά μέσα τώρα. Θα πάω και θα το κάνω swap. Από τα Solana που έχω κάνει θα πάω μετά, θα βάλω Solana και θα το κάνω ξανά Jup, ας πούμε. Θέλω να το κάνω Jup και μετά τα Jup θα το κάνω ξανά USDC. Αυτό πρέπει να γίνεται
καθημερινά, βασικά τι καθημερινά, μία φορά κάθε 3 μέρες ας πούμε. Αυτό είναι το πιο εύκολο μέχρι στιγμής για να γίνουμε eligible στο airdrop του Jupiter. Πάμε τώρα να δούμε κάτι άλλο. DCA, Dollar Cost Average. Πώς κάνουμε Dollar Cost Average? Υπάρχουν πολλά βίντεο, θα κάνω και εγώ ένα στο μέλλον. Το κανάλι αυτό, όπως έχετε καταλάβει, είναι καινούριο και δεν έχει από κάτω, στο παρελθόν δηλαδή, βίντεο τα οποία να επεξηγούν και να μπορώ να σας κάνω εκεί πέρα παραπομπές. Οπότε θα κάνω έτσι ώστε στα επόμενα βίντεο να μπορώ να σας κάνω παραπομπές για τους αρχάριους. Λοιπόν, εδώ πέρα, τι κάνω? Εδώ πέρα βασικά τι μας βάζει στο DCA? Βάζουμε εδώ πέρα κάποια χρήματα, ας πούμε 100 Solana, μακάρι να είχαμε 100 Solana. Και εδώ πέρα τι του γράφουμε? Λέμε αγόρασέ μου, θέλουμε να κάνουμε DCA στο USDC. Δεν συστήνω να κάνετε DCA στο USDC γιατί η τιμή του δεν θα ανέβει πολύ, οπότε σχεδόν καθόλου, οπότε δεν θα βγάλετε. Σας λέω ας πούμε να κάνετε στο Solana ας πούμε και να βάζετε USDC, ξέρω εγώ 1000 USDC και να βάλετε εδώ πέρα every ξέρω εγώ 1 minute, every 1 month ξέρω εγώ, κάνε μου 2 orders, δηλαδή αγόρασέ μου 2 Solana και start DCA και ούτω καθεξής. Αυτά εδώ πέρα είναι τα βασικά. Άρα, ποια είναι τα βασικά? Λίγο να καταλήξουμε να κάνουμε τα bridges μας, δηλαδή από το ένα οικοσύστημα στο άλλο οικοσύστημα και τα swaps μας, 3 swaps οπωσδήποτε και 3 bridges καθημερινά, δηλαδή τις μέρες που σκοπεύουμε να κάνουμε. Θα σας φτιάξω και από κάτω μία λίστα με το τι ουσιαστικά πρέπει να κάνουμε κάθε 3 μέρες έτσι ώστε να είμαστε άξιοι να πάρουμε το airdrop του Jupiter. Και πάμε εδώ πέρα τώρα. Εδώ πέρα χρειάζεται λίγο, είναι για τους αρχάρους, για trading. Εντάξει, δεν είναι πολύ δύσκολο ούτε αυτό. Η Binance ας πούμε έχει και τα centralized exchanges έχουν πολλά πολλά limit orders, αλλά εδώ σήμερα δεν θα σας εξηγήσω πολύ αυτά. Για ποιο λόγο? Γιατί χρειάζομαι ένα ολόκληρο άλλο βίντεο να σας εξηγήσω πώς λειτουργεί αυτό. Στο σημερινό βίντεο καλό θα ήταν να πειραματιστείτε από μόνοι σας, δηλαδή να βάλετε λίγα χρήματα εδώ έτσι ώστε να δείξουμε ότι έχουμε κάνει και αυτό. Και μετά το perps εδώ μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, να βλέπετε, μου λέει εδώ πέρα terms and conditions, εδώ μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και leverage, το οποίο είναι μόχλευση και είναι αρκετά ρυψοκίνδυνο. Γιατί είναι αρκετά ρυψοκίνδυνο? Γιατί μπορεί να χάσουμε όλα μας τα χρήματα και να χρωστάμε μετά κιόλας. Οπότε προσέχουμε πολύ με τη μόχλευση. Εγώ δεν θα το συνιστούσα σε κανέναν. Βέβαια θα μου πει κάποιος, έχεις παίξει ποτέ με μόχλευση? Παίξει. Ναι, έχω βάλει στο bitcoin προφανώς. Έτσι, είχα κάνει ένα καλό trade και όχι μόνο ένα, αρκετά καλά με μόχλευση. Αλλά σήμερα δεν θα το δείξω γιατί χρειάζομαι αρκετό χρόνο, τον οποίο δεν έχω γιατί θέλω να βγει μικρό το βίντεο. Οπότε θα σας γράψω από κάτω μία λίστα, θα σας βάλω τα links και για την Binance και για το Mexi και για το NordVPN και κάτι άλλο τελευταίο πολύ σημαντικό που ξέχασα να πω. Ποτέ, μα ποτέ, ειδικά για τους αρχάριους, ειδικότερα για τους αρχάριους, μην πάτε και κάνετε farming, αυτό το οποίο δείξαμε τώρα, από διαφορετικά πορτοφόλια, παρά μόνο αν ξέρετε τη στρατηγική για να κάνετε, για να γίνετε eligible σε airdrops από πολλά πορτοφόλια, διότι θα πάρετε 0 αν κάνετε τη στρατηγική αυτή ή αν θεωρήσετε ότι μπορείτε να πάρετε περισσότερα από 2 πορτοφόλια χωρίς να ξέρετε ακριβώς πώς. Δεν θα πάρετε πουθενά. Οπότε πολύ προσεκτικά, για τους αρχάριους ειδικά, μόνο από ένα πορτοφόλι. Μόνο. Αυτά για σήμερα. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το σημερινό βίντεο.
Θα σας αφήσω πολλά links κάτω στην περιγραφή. Και θα ήθελα επίσης να με ακολουθήσετε στο Instagram Bricks Money Mastery και στο TikTok, το οποίο θα φτιάξουμε σήμερα, και στο YouTube να ενεργοποιήσετε τις ειδοποιήσεις όσοι έχετε κάνει subscribe, και όσοι δεν έχετε κάνει subscribe παρακαλώ κάντε. Αρκετοί από αυτούς που δεν έχουν κάνει subscribe παρακολουθούν τα βίντεο και πραγματικά παιδιά, άμα ξέρω ότι είναι βοηθητικά αυτά που λέω, παρακαλώ βοηθήστε με κι εσείς και τους υπόλοιπους να βγει παρά έξω αυτή η γνώση και να γίνουμε όλοι airdrop hunters. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ και πάλι, καλή συνέχεια και καλά airdrops.